Καλησπέρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτό εδώ είναι το project μου. Είναι ένα Mengo 50S. Δεν είναι όλο αυτό, θα σας δείξω για το υπόλοιπο. Ό,τι έλειπε από το μηχανάκι είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό μαζί με αυτόν τον τροχό και το σκελετό είναι ξεχωριστά κομμάτια. Είναι από το ίδιο μηχανάκι, αλλά είναι ξεχωριστά, διότι η τροχή εκείνου δεν είναι η γνήσι, είναι η ημιτασιόν και εγώ θέλω πιο γνήσιο γίνεται. Εδώ είναι το μοτέρ του, λειτουργεί κανονικά, φτερό. Το φτερό δεν θα το χρειαστώ, διότι δεν έχει αυτό εδώ, γιατί σκόπευα να βάλω πινακιδάκι, η εξάρτησή του. Εδώ είναι τα υπόλοιπα του εξαρτήματα και έχω κάνει πατέντα για να μην χάσω τις βίδες. Τις έχω όλες σε σακουλάκια ξεχωριστά, ανάλογα με το που πάνε, μαζί με τους μαρχέδες. Εδώ είναι το τεπόζιτο τυλιγμένο για να μην ρατσονιστεί, να μην πάθει τίποτα κλπ. Και εδώ είναι το πυρούνι μαζί με τις ανακτήσεις που χρειάζομαι, γιατί είναι χάλια η ανακτήσεις αλουνού. Ναι. Και επειδή χρειαζόμουν και μπλεξούδα, ο σκελετός έχει πάνω. Αυτή λειτουργεί, δοκιμασμένο. Λοιπόν, τώρα αυτό εδώ το έχω λύσει, γιατί θα το περάσουμε αμοβολή. Σκοπεύω να το βάψω στα χρώματα του ΟΤΕ, διότι αυτό το μηχανάκι το έχει ΟΤΕ. Το είχαν οι διανομής και είχα μιλήσει πρόσφατα με έναν που δούλευε στον ΟΤΕ και μου είπε πως θα γίνει το χρώμα, όπως ακριβώς ήταν δηλαδή. Αυτά είχα να πω εγώ. Αν θέλετε ακολουθήστε με, αν θέλετε όχι.